Πρέπει να μιλήσουμε για τους GL Show. Αλλά τι κερδίζουμε άμα δεν μας βρεις! Μ' αρέσουν τα λεφτά! Σίγουρα θα κερδίσουμε εγώ! 1.000 ευρώ! Σήμερα θα είμαστε παγιδευμένοι σε αυτή την τεράστια τρύπα! Πρέπει να κερδίσετε το challenge! Ποιος θα κερδίσει και θα κερδίσει και 1.000 ευρώ, παιδιά! Τι είναι αυτό το κανάλι? Πριν σας πω, θα πω κάτι άλλο. Έχει πολύ καιρό. Χρόνια. Από τότε που πέρασα 1.000.000 subs και έγινα νούμερο 1 creator στην Ελλάδα, που πάντα σας έλεγα δεν θα μείνω νούμερο 1 για πάντα, σε κάποια φάση θα με περάσει άλλο κανάλι, είναι λογικό, πλα. Αλλά για χρόνια σκεφτόμουν, ποιοι θα με περάσουν? Θα είναι οι Unboxholics, καλά πάνε. Ο Πετρετσίκης, μετά κατάλαβα ότι θα είναι ο Μάνος. Όπου και να σε με περνάει ο Μάνος. Αλλά και να με περάσει ο Μάνος, ούτε εγώ ούτε ο Μάνος θα είμαστε νούμερο 1 σε λίγους μήνες. Θα είναι η GL Show. Σήμερα θα πετάμε διάφορα πράγματα πάνω από την ταράτσα! Δεν θα δείχνω μεγάλα clips λόγω copyright πλα. Αν με περνούσαν οι Unboxholics ή ο Πετρετσίκης ή ο Μάνος, δεν θα είχα πρόβλημα. Με το GL Show κανάλι έχω πρόβλημα. Θα σας πω τον λόγο και δεν θα είναι αυτό που νομίζετε. So, τι είναι αυτό το κανάλι? Αρχικά είναι παιδικό κανάλι. Όταν σας λέω παιδικό κανάλι για τους εξυπνόβλακες που θα γράφουν στα σχόλια «Τούτσα είσαι και εσύ παιδικό κανάλι!» Ενώ είναι όντως παιδικό κανάλι. Το ξέρουν και ήδη. Είναι μια μικρή ομάδα ατόμων που έχει και μικρούς και μεγάλους. Δεν ξέρω τα ονόματά τους. Τα μάτια μου δεν άντεχαν να δουν περισσότερο από 10 δευτερόλεπτα υλικού για να τα μάθω. Και φτιάχνουν content επίτηδες για 7 χρόνια. Με αυτή τη τρομακτική μάσκα θα την τοποθετήσω εδώ πέρα και θα τρομάξω τον τιμόν όταν θα έρθει να με βρει. Μήπως κάποιος θα κρύφτηκε μέσα? Hold on! Για τα άτομα που ήρθαν να με δουν να τους κατακράζω, sorry people, δεν θα τους κατακράξω, παρόλο που η γνώμη μου είναι ότι είναι ό,τι πιο cringe υπάρχει σε αυτή την πλατφόρμα και βλέποντας την περιγραφή τους το ξέρουν και ήδη. Είμαστε κανάλι που μπορούν να δουν όλοι για να γελάσουν, να περάσουν ωραία, αλλά και για να κριντζάρουν στα βίντεο μας. Εν τω μεταξύ, ποιος έγραψε την περιγραφή σας? Χωρίς πλάκα, πρέπει να είναι δυσλεκτικός. Εδώ έχει 2 κενά, μόνο μία λέξη έχει τόνο, space πριν το κόμμα, αυτή η λέξη ξεκινάει με κεφαλαίο χωρίς λόγο. Ρε παιδιά, αν βλέπετε, please φτιάξτε την περιγραφή σας. Anyway, πριν πάμε στο πιο σοβαρό θέμα, να τους κράξω λίγο. Λίγο παιδιά, μόνο λίγο δεν γίνεται. Γιατί μόνο λίγο? Γιατί όσοι τους κατακράζουν τους ρίχνουν το βίντεο. Οπότε, GL Show, listen. Δεν έχω απευθείας πρόβλημα με εσάς προσωπικά σαν άτομα. Δεν σας ξέρω. Το μόνο που θα πω σε αυτό το θέμα είναι ότι όσα λεφτά και να μου δώσεις, δεν θα δεχόμουν ποτέ. Όχι, δεν θα δεχόμουν. Προσωπικά δεν θα μπορούσα να είμαι έτσι μπροστά από μια κάμερα. Σήμερα θα είμαστε στην παγωμένη πισίνα για 24 ώρες! Ο Τιμόν μισεί το παγωμένο νερό, γι' αυτό κάνει έτσι! Ο νικητής θα πάρει 1.000 ευρώ! Ο λόγος που αναφέρνω τα λεφτά είναι επειδή το κανάλι τους και αυτά τα νούμερα έχουν τεράστια διαφορά στο μέσο όρο. Από εμπειρία μπορώ να σας πω ότι το κανάλι βγάζει τουλάχιστον 80.000 το μήνα. Οι GL δεν παίρνουν όλα τα λεφτά, έχουν network που παίρνει ποσοστό και δεν ξέρω μεταξύ των μελών πώς τα έχουν κανονίσει. Τέλος πάντων, δεν μας νοιάζει πόσα λεφτά βγάζουν. Το ανέφερα για να πω ότι και τόσα να μου έδινες εμένα το μήνα, δεν θα μπορούσα να κάνω τέτοιο content. Κάποιοι έχουν ηθική και κάποιοι δεν τρέπονται καθόλου. Τι να κάνουμε? Μα εσύ έκανες επεισόδια του βλάκα. Θα μιλήσουμε γι' αυτό μετά. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Anyway, που ήμασταν? Αν να ήταν να τους κράξω λίγο. Λίγο παιδιά, λίγο. Λοιπόν, πάμε να δούμε αν το κανάλι τους έχει όλα τα ανήθικα συστατικά που πρέπει να έχει ένα κανάλι για να σε βραβεύσει το YouTube με τον αλγορίθμο. Clickbait. Έχουμε clickbait. Καυτή πισίνα versus παγωμένη πισίνα. Και ο άλλος έχει βάλει λάβα στο thumbnail. Και έχουν βάλει κόκκινο χρώμα στο νερό. Μάλιστα, έχουμε άλλα. Μπορεί να είναι το μόνο, δεν ξέρεις. Τρόποι να περάσεις γλυκά στη φυλακή. Αυτή είναι η φυλακή του. 24 ώρες κολλημένοι σε τσιμέντο. Είναι αληθινό τσιμέντο! Για να μην φάω την ώρα σας, έτσι είναι όλο το κανάλι. Θα το έλεγες clickbait? Ναι. Μα τούτσε είναι για παιδιά, ακόμα χειρότερο. Είδες που το σκέφτεσαι πάντα με λάθος τρόπο? Να σας πω κάτι αστείο. Και αυτό δεν είναι για το GL Show, είναι για όλο το YouTube. Στα YouTube Guidelines λέει ότι δεν δικαιούσε να κάνεις clickbait.
Λοιπόν, τι άλλο? TikToks, shorts, έχουμε πολλά. Μπράβο. Λεφτά στο cover του καναλιού. Μπράβο. Δείξε στα 7χρονα ότι πρέπει να ζηλεύεις τα λεφτά. Αλλά περίμενε. Δεν είμαι εδώ για να κράξω τους GL Show. Είμαι εδώ για να κράξω εσάς. Εάν είσαι πάνω από 11 χρονών δεν μιλάω σε σένα. Αν δεν έχεις παιδιά δεν μιλάω σε σένα. Όταν λέω εσάς, μιλάω στους γονείς που αφήνουν τα παιδιά τους να βλέπουν τέτοιο στυλ περιεχόμενο. Ξεκινήσαμε πάλι ρε τούτσε, Δεν έχω πρόβλημα με την ύπαρξη του GL Show καναλιού. Έχω, αλλά υπάρχουν πολλά τέτοια κανάλια. Look, όλοι βλέπαμε παιδικά προγράμματα όταν ήμασταν παιδάκια. Είτε ήταν διάφορα καρτούν, είτε παιδικά show με ενήλικους που κατά βάθος θέλουν να αυτοκτονήσουν. Αλλά τέτοιου είδους εκπομπές που υπάρχουν εδώ και δεκαετίες είναι κάπως καλογραμμένα, χαλαρώνεις που τα βλέπεις ή μαθαίνεις. Αλλά ρε αγαπητέ γονιέ. Αρχικά πήγαινε δες το βίντεο γενική συζήτηση 14 όπου εξηγώ αναλυτικά τι μας κάνει αυτό το είδος περιεχομένου και ειδικά τι κάνει στα παιδιά σας. Για να μην τα λέω όλα ξανά. Θα σας δείξω πώς, αλλά με λίγα λόγια παλαβώνει το παιδί σου. Όταν λέω παλαβώνει το εννοώ κυριολεκτικά. Βλέποντας ένα βίντεο όπως το GL Show δεν θα γίνεις ξαφνικά βλάκας. Φαντάσου. Αλλά σε μια ηλικία όπου το μυαλό αναπτύσσεται ραγδαία, μιλάμε για ηλικίες 6, 7, 8 χρονών, το είδαμε και από το live που έκαναν ότι τους βλέπουν μόνο τέτοιες ηλικίες. Σε μια τέτοια ηλικία το μυαλό τραβάει και κρατάει πολλά πράγματα που μένουν για πάντα. Τέτοιο καθημερινό περιεχόμενο καθυστερεί τη γρήγορη και λογική σκέψη. Υπάρχουν μελέτες. Θα σας πω και τον λόγο. Και αυτό δεν χρειάζεται μελέτη. Εδώ χρησιμοποιούμε τη λογική σκέψη που πολλοί δεν έχετε από ό,τι φαίνεται ή βαριέστε να τη χρησιμοποιείτε έστω για το παιδί σας. Το GL Show είναι πολύ παμ, κόντιμπλους, φωνές. Wow! Τσάλες! Παίζουμε κρύφτος! 1.000 €! Ακόμα πιο γρήγορα πριν βαρεθεί το παιδί. Άλλα! 1.000 €! Πάντα! Τι περίμενε! 1.000 €! 500 €! 100 €! 24 ώρες! 1.000 €! Ασταμάτητα για 10 λεπτά, 15 λεπτά, κάποτε μισή ώρα σε κάθε βίντεο. Εάν βλέπεις αυτό το περιεχόμενο σχεδόν κάθε μέρα για μήνες, για χρόνια, ό,τι άλλο βλέπεις ή κάνεις στη ζωή σου, σου φαίνεται βαρετό. Γιατί το μυαλό έχει μάθει με το πάμπα. Δώσε τώρα το παμίνι, το παμίνι! Δώσε μου το παμίνι ρε μαλάκα! Τώρα. Εάν είσαι 25χρονος μαντράχαλος που έχει πάθει το ίδιο φαινόμενο το παμίνεις, γιατί είσαι όλη μέρα στο TikTok όπου σε σπαμάρει με το ίδιο είδος περιεχομένου, πρόβλημά σου, δεν με νοιάζει πλέον. Είσαι μεγάλος άνθρωπος. Αυτό που έχεις πάθει όμως σώζεται. Γιατί είσαι μεγάλος με περισσότερο αυτοέλεγχο. Όταν παθαίνει αυτό το φαινόμενο ένα παιδί που δεν έχει φτάσει ακόμα τα 12 του, θα υπάρξουν περιπτώσεις που δεν σώζεται το μυαλό του. Σαν γονιός, you have failed. Γράψτε όσοι θέλετε στα σχόλια. Ματουτσέι, εσύ δεν έχεις παιδιά. Οκ. Ούτε λιοντάρι έχω, αλλά είναι λογικά κάποια πράγματα που πρέπει να κάνεις ή να μην κάνεις με ένα λιοντάρι. Και θα το έψαχνα κιόλας. Πριν πάρω σκυλάκι, ήταν λογικό σε μένα πώς πρέπει να μεγαλώσω το σκυλάκι για να μην γίνει μπάσταρτος όταν μεγαλώσει. Το ίδιο ισχύει και με τα παιδιά. Ναι, έχουν τον δικό τους χαρακτήρα και set IQ, αλλά από εκεί και πέρα ή τους μορφώνεις ή τους παλαβώνεις με τις πράξεις σου. Τούτσεϊ, συγκρίνεις τώρα παιδιά με σκύλους? Όχι, συγκρίνω την λογική που πράττεις όταν φροντίζεις κάτι ρε stupid. Ωραία, πίσω στο GL Show είπα ότι υπάρχουν και άλλα τέτοια κανάλια. Γιατί έχω πρόβλημα με το συγκεκριμένο? Λόγω των στατιστικών. Δηλαδή δεν έχω θέμα με αυτά τα συγκεκριμένα άτομα. Αν ένα άλλο κανάλι με άλλο όνομα και άλλα άτομα αλλά το ίδιο περιεχόμενο ήταν στη θέση τους, θα έλεγα το ίδιο και για αυτούς. Τι εννοώ λόγω των στατιστικών? Πριν πάμε στα στατιστικά, να σας θυμίσω λίγο το περιεχόμενό τους. Εμείς είμαστε YouTubers στην GL Show! Και εκεί θα είμαι δίκαιος! Ένα τρελό τσόλ! 1.000 €, παιδιά! Ζεις ακόμα? Ωραία. Το GL Show κανάλι μόλις έχει περάσει 1 εκατομμύριο subs. Αλλά δεν παίρνουν 100-200 subscribers την ημέρα σαν τους υπόλοιπους που ανεβαίνουν σιγά σιγά. Παίρνουν χιλιάδες subs την ημέρα.
κάθε μέρα. Τελευταία παίρνουν 100.000 subscribers το μήνα. Έτσι όπως κυλάει το κανάλι τους, σε 6 μήνες θα έχουν περάσει και εμένα και τον Μάνο. Σε λιγότερο από ένα χρόνο θα έχουν 2 εκατομμύρια subscribers. Και νομίζω δεν είναι bots. Είναι αληθινά παιδάκια. Και αυτό το καταλαβαίνεις από τα πόσα likes και σχόλια παίρνουν στα βίντεο τους σχετικά με τις προβολές, σε σύγκριση με παρόμοια κανάλια. Πρέπει να θυμάστε ότι τα παιδάκια συνήθως δεν κάνουν like και γράφουν σχόλια, απλά βλέπουν. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Κάθε μέρα οι γονείς της Ελλάδας αφήνουν μέσο όρο, άσε τι λέει αυτό εδώ γιατί κάποιες μέρες δεν τις μετράει, αφήνουν μέσο όρο 10 εκατομμύρια προβολές να χτυπάνε τα μάτια συνολικά. Η Ελλάδα έχει πληθυσμό 10 εκατομμυρίων κατοίκων. Υπολόγισε ότι οι 7 με 8% είναι στην ηλικία που βλέπουν GL Show. Πες 700.000 παιδιά. Θα είναι όμως περισσότερα αγόρια φαντάζομαι, so μισό εκατομμύριο παιδιά. Μισό εκατομμύριο παιδιά χτυπάνε 10 εκατομμύρια προβολές την ημέρα από διάφορες συσκευές. Άρα φαντάσου πόσες ώρες κάθονται να βλέπουν. 1.000 ευρώ! Αν ναι, υπάρχουν και τα παιδιά στην Κύπρο και ελληνόφωνα παιδιά που δεν ζουν στην Ελλάδα, γάμισέ τα. Το γεγονός ότι ένα τέτοιο κανάλι θα είναι το νούμερο 1 content creator κανάλι στην Ελλάδα λέει πολλά για την Ελλάδα και την Κύπρο. Πίσω στα στατιστικά, βλέποντας τα τελευταία 2 χρόνια, και εδώ μιλάω για τα χάλια του YouTube, από τον Ιανουάριο του 2021 έως τον Μάιο του 2023, ήταν πολύ χαλαρά τα πράγματα. Χαλαρά συγκριτικά, γιατί έπαιρναν 10.000 subs την ημέρα, αλλά όπως βλέπετε, ξαφνικά τον Μάιο το κανάλι έκανε VAM! 175 εκατομμύρια views σε έναν μήνα. 170.000 subscribers σε ένα μήνα. Αυτό το πράγμα δείχνει ότι το YouTube αποφάσισε να κάνει. Είμαι Παναθηναϊκός. Έλα ρε recommended. Γεια σου κύριε αλγόριθμε. Ήρθε η ώρα να ενισχύσουμε ένα τυχαίο κανάλι στην Ελλάδα που πιστεύουμε θα μας βγάλει πολλά λεφτά. Ωραία. Τούτζεϊ. Το content του Τούτζεϊ δεν τραβάει τόσο πλέον. Tad Lily. Την Tad Lily την ενισχύσαμε πέρσι. Εγώ λέω κάτι για τα παιδάκια, γιατί οι ανίκανοι γονείς τους αφήνουν όλη μέρα στο κινητό και tablet να βλέπουν YouTube βίντεος. Α, ωραία. Και τα παιδιά αφήνουν τις διαφημίσεις να παίζουν γιατί δεν ξέρουν τι βλέπουν και βγάζουμε λεφτά. Ακριβώς. Πέπα το γουρουνάκι. Να σας πω τι προτείνω. Για πες μου εσύ recommended γιατί είσαι πάντα σωστός και μου προτείνεις ακριβώς αυτό που θέλω να δω. Είμαι σαρκαστικός. Έχεις παρατηρήσει ότι το Mr. Beast στυλ περιεχόμενο τραβάει πολύ? Αχ ναι, αυτό το στυλ περιεχομένου έχει καταγαμίσει τα μυαλά των θεατών χωρίς καν να το καταλάβουν. Τώρα και στην Ελλάδα. Και σήμερα γίνεται τα πιο φθηνά και τα πιο ακριβά πλοία. Για τις υπόλοιπες 24 ώρες θα τρώω μόνο πιτόγυρα. Στο σημερινό βίντεο και για τις υπόλοιπες 24 ώρες θα τρώω μόνο πιτόγυρα. Ωχ. Τι έγινε? Ξαφνικά πολλοί έκαναν unsubscribe από τον Τούτζεϊ, τέλος πάντων. Άσε που γαμάει τα μυαλά τους. Όλοι βγάζουμε πολλά λεφτά. Α, ναι. Άρα τι προτείνεις? Φαντάσου ένα τέτοιο κανάλι, αλλά για παιδάκια. Πω, τέλειο. Θα βγάλουμε του πούστη τα λεφτά. Υπάρχει ένα GL Show που ήδη σπρώχνουμε πολύ. Σπρώξε το full. Όποιος χρήστης έχει δει έστω λίγο παιδικό υλικό, δηλαδή ένα παιδί που παίρνει στο λογαριασμό της μάνας του, σπρώξε του GL Show. Μία διόρθωση. Τι? Δεν παίρνουν μόνοι τους τα παιδάκια. Μιλάμε για μάνες που δίνουν το iPad στο παιδάκι τους γιατί δεν ξέρουν να κάνουν σωστή ανατροφή των παιδιών τους. Ακόμα καλύτερα. Το σπρώχνω. Όπα! Τι? Ήδη βγάλαμε 100 χιλιάρικα μέσα σε 10 δευτερόλεπτα. Αχ! Η αφέλεια ενός 5χρονου. Δεν είμαι απεσιόδοξος, έτσι λειτουργεί πλέον το YouTube. So, αυτό που λέω είναι ότι βλέποντας ένα τέτοιο κανάλι να μεγαλώνει τόσο γρήγορα είναι η απόδειξη για το πόσο αφήνουμε τα παιδιά μας να είναι μπροστά από μια οθόνη αντί να ζουν τη ζωή τους. Και αυτό το γεγονός θα τους παλαβώσει. Τα έχω πει 1000 φορές κανεί. Γιατί με νοιάζει τόσο πολύ, πραγματικά δεν ξέρω. Με ενοχλεί η βλακεία του ανθρώπου. So, όπως είπα στην αρχή του βίντεο, πολλοί θα πουν, μα Τούτζεϊ, σε βλέπανε και σένα πολλά παιδιά παλιά. Ισχύει. Πάντα με βλέπανε πολλές ηλικίες, αλλά με βλέπανε και πολλά παιδιά.
Ξέρεις ποια είναι η διαφορά όμως? Εμένα με βλέπανε παιδιά, κυρίως για άλλο σκοπό. Ας μιλήσει η διαφορά του περιεχομένου. Σταμάτα το τσιγάρο και θα σου πω γιατί. Τελευταίος που θα πηδήσει στην πισίνα κερδίσει 1.000 ευρώ! Η αυτοκτονία είναι η τρίτη κυριότερη αιτία θανάτου. Είμαι πάρα πολύ στεναχωρημένος, γι' αυτό κάντε μια εγγραφή για μένα, να νιώσω λίγο καλύτερο. Χαμηλή αυτοεκτίμηση. Ήθελα να μιλήσω για αυτό το θέμα γιατί είναι κάτι που με προβληματίζει και εμένα προσωπικά. Κέρδισες 1.000 ευρώ! Δώσ' μου τα 1.000 ευρώ, ναι! Να σας πάρω 1.000 ευρώ! Ναι, ρε! Πρέπει να ξέρετε ότι τα χρήματα δεν αγοράζουν την ευτυχία. Πράγματι. 1.000 ευρώ! Δηλαδή κυριολεκτικά το ένα κανάλι διδάσκει μαθήματα ζωής και το άλλο τους παλαβώνει. Το δικό σου κανάλι τους παλαβώνει. Με την εμφάνιση τη δική σου, ναι. Δεν έκανα τη σύγκριση για να πω ότι γαμάω. Έκανα τη σύγκριση για κάποιους βλάκες στα σχόλια. Πριν κλείσουμε, μην πάτε στα βίντεο τους να γράφετε άσχημα σχόλια. Σας παρακαλώ, δεν ήταν αυτός ο σκοπός του βίντεο. Έτσι κι αλλιώς, όπως είπα, αυτοί απλά κάνουν τη δουλειά τους. Συμφωνώ με αυτή τη δουλειά? Όχι. Το GL Show αποτελεί μέρος του συνολικού προβλήματος? Ναι. Αλλά μιλάμε για σύνολο 5 ατόμων που δεν έχουν ηθική μέσα τους. 5 άτομα δεν καταστρέφουν το μυαλό εκατομμυρίων παιδιών. Εκατομμύρια γονείς καταστρέφουν τα μυαλά εκατομμυρίων παιδιών. Έχω μια τελευταία ερώτηση για το YouTube. Ρε YouTube, αυτό το κανάλι δεν θα έπρεπε να υπάρχει στο YouTube Kids? Για ποιο λόγο υπάρχει το YouTube Kids αν θα ανεβαίνουν τέτοια βίντεο στο κανονικό YouTube? Τι? Λεφτά? Οκ. Like please, γιατί με βοηθάει. Γιατί όταν κάνεις like ένα βίντεο, ο αλγόριθμος λέει στο YouTube: ρε YouTube, αυτό το βίντεο αρέσει σε πολλά άτομα. Ίσως θέλεις να το σπρώξεις στο recommended. Μην προσπαθείς να το σώσεις, θα σπρώχνουμε πάντα ό,τι θέλουμε εμείς. Καλά.